Θέλεις να σου πω κάποια πράγματα για μένα? Ναι. Από τότε που άκουσα το όνομά σου, ένιωσα ότι σε γνωρίζω από πάντα. Ένιωσα ότι σε συμπαθώ από πάντα. Ότι σε ξέρω πολύ καλά. Νιώθω πολύ κοντά σου και σε καταλαβαίνω. Όταν ήμουν μικρή, ζούσα με τη μαμά μου. Και κάποια στιγμή έμεινα κι εγώ μόνη μου. Σαν εμένα. Ναι. Φοβόσασταν? Πάρα πολύ. Και ξέρω ότι και εσύ φοβάσαι. Μόνο όταν ξημέρωσε. Τότε μ' αρέσει να κοιμάμαι. Πάντα φοβόσουν στο σκοτάδι. Σε τίποτα δεν μου έπιασες. Δεν πειράζει. Θα σου δώσω τη σπασμένη, τη φτερούγα. Όλα θα πάνε καλά. Στο υπόσχομαι. Εδώ μέσα σε αυτό το σπίτι μόνο καλοί άνθρωποι μπαίνουν. Σε όλους έχει σπάσει η καρδιά μας και έχει γίνει κομμάτι. Μια σε ανοιχτή, φιλιό μου. Είναι ωραίος ο κόσμος. Με αγάπη στην καρδιά του και αλληλεγγύη. Δεν θα αφήσω να σε πειράξει κανείς. Δεν μ' αρέσουν οι σφιχτές αγκαλιές. Τρομάζω. Δεν αφήνω κανένα να με πλησιάσει. Έχω μέσα μου κάτι κακό και σκοτεινό που δεν αλλάζει. Είσαι τόσο πληγωμένη. Σε βαθμό που λίγοι μπορούν να το καταλάβουν. Το σκοτάδι που λες ότι νιώθεις μέσα σου δεν σε κάνει κακό άνθρωπο. Γιατί την ίδια στιγμή έχεις πάρα πολύ φως. Όσο και αν προσπαθείς να το κρύβεις, είναι τόσο έντονο πως αισθάνεται όποιος βρίσκεται δίπλα σου. Εσένα όμως δεν σ' αρέσουν οι αγκαλιές. Τώρα πια από σένα μ' αρέσει. Φοβάμαι. Τι φοβάσαι? Να βρω δύσπαση ευτυχισμένη και χωρίς εμένα. Τίποτα και κανένας δεν θα μπει ποτέ ανάμεσά μας. Είσαι το παιδάκι μου. Δεν υπάρχει κάτι που να αγαπάω περισσότερο. Δεν ονειρεύομαι κανένα άλλο παιδί. Εσένα θέλω. Όταν αποφάσισα να σε υιοθετήσω, αποφάσισα να σου αφιερώσω όλη μου τη ζωή. Να σε βλέπω να πραγματοποιείς τα όνειρά σου, τα δικά σου όνειρα. Και σιγά σιγά να ξεπερνάς ό,τι άσχημο σε έχει πληγώσει. Να ξαναδείχνεις εμπιστοσύνη στους ανθρώπους, στη ζωή. Βρήκε επιτέλους αυτό που έψαχνε. Ένα όμορφο και ζεστό σπίτι. Χρειαζόταν να είμαστε μόνο. Πάντα έρχεται κάτι καλό. Στορκίζομαι.